τόνος του. Να μόνοι. Πάρε, ας τα μηχανάκια. Ακόψω λίγη ταχύτητα. Ναι, Κώστα. Πιάστηκε είναι γερός. Καταλάβεις τον τραβά, ξάμπα και... Δεν κολώνει. Κάτι άλλα καλά μια. Κάμνει παλμούς, ξέρεις συνεχώς. Μπορεί να βγάλεις. Βάρ' την πας τώρα θόρυβο την μηχανή σου. Καλά, έχει κάτι άλλα καλά. Ναι, βάλε το. Πάρε το. Έλα, τράβα Ανδρέα. Καλά και θες να βγάλεις εσύ. Έλα, εύκαυτο, εντάξει. Πάρε τόσο. Σοβαρά. Κάτι άλλο. Είναι και άλλο, μεγάλος τόνος. Άντε Μιχάλη και άλλα καλά. Μεν τα σύρεις. Τράβει το καλάμι σου πάνω. Τι ζενάνε. Συρίο. Λόγεις τα... Κάπες μετά. Καλό. Καταλάβετε το καλάμι που είναι τελευταία φορά. Δεκάρισε, νομίζω είναι έτσι πας στα 10 κιλά. Μπορεί, ας και παραπάνω. Δεν κλωτσά όμως, Έρχεται. Έρχεται κολοσυφτός. Τι να κάνει και να μην έρθει. Νιώθεις παλμούς πας στο καλάμι σου. Πρόσε, τσίνη μισή. Βάρ' τα λόγου πάνω. Μιχαλάκη, τσίνη μισή να είναι μόνοι τζάμε με το ψαρούιν του άλλο. Εντάξει. Να δούμε τι είναι εσύ, Άρα ψάρι, δεν είναι. Στο μεταξύ κάνω 3 χιλιόμετρα, δεν κόψα του την ταχύτητα, τίποτε. Γι' αυτό που εμπάρει. Δεν πειράζει, άστον έτσι να κουραστεί. Εντάξει, είχα πολύ μύθινα, πάρα πολύ. Δεν ξέρεις πόσα μέτρα είχες. Πάρα πολύ. Τουλάχιστον 150. Κώστα, σαν να κάνουμε τη μηχανή, να εδώ. Βάλω πας στο άιτο. Μιχαλάκη, δεν το ψαρού είναι να πιαστεί μες στη... Μισή ένα Μιχαλάκη. Έλα δάμε. Το έξω. Άρα, πρόσεχε να δούμε. Τράβα το έξω. Κάτι ταχύτητα. Εύκολα. Εύκολα τη μάνα μου, εύκολα. Τράβει το καλάμι μας. Εντάξει. Πες μέσα σου. Μιχαλάκη, να πάω πλευρό. Μα η τέντη. Έξω, πρόσεχε Κώστα. Ευχαριστώ. Θα σου δω τη θέση μου. Γιατί Χωρίς τίποτε μες στο νερό. σύντομα είναι να δουν. Το μεταξύ 60 ώρα είναι ρε. 8 παρά. Πάω πίσω. Κουτσάμε που είσαι εντάξει ρε Ανδρέα, μην πάεις πλευρό να σαν τανώσεις είναι η τέντα. Αν ξέρετε να περάσουν το καλάμι που Το μεταξύ σχεδόν 4 λεπτά που τον τραβούμε. Έγινε τέτοια. 350. Κάμεσαι και δούλεψες τούτος, Ο περασμένος ήταν τέτοια... ήταν κρέασιο. Ήταν τέτοια ψόφκι. Ξέρεις τι να κάνω. Τραβά. Είναι ψάρ. Ο μαγάντι που έχει την είδες. Έλα Μιχαλάκη. Έλα έτσι, τράβα το καλάμι πάνω. Με φάση η μισή να κόφκεται. Η τέντα εμποδίζει πολλά. Ναι, η τέντα λάθος, δεν πρέπει να βάλουμε πάνω. Με βάλεις το γάντζο σου μες στο νερό μέχρι ότου... Άις τη μισή, άις την... Δεν πρέπει να την τραβάς με ο χέρι τώρα.
κάτι θωρώ που ασημεύει. Ρούλε πρόσεχε μου στραβό. Να ακούσουν τούτα προς, τα μολύσκια προς. Κάτι θωρώ. Αλεξό Μιχαλάκη, ας το να δουλεύει το καλά. Α, βάρτα βοηθητικά, έτσι μπράβο. Μολύβι μπορκέται πάνω. Κανέναν αμερικάνικο υποβρύχιο που πιάμε. Τραβά, έχει το ψάρι. Έχουν πάρε, πόσο τράβημα. Έθωρο τίποτε ακόμα. Κάλεις ακόμα ένα μολύβι. Είδες το ψάρι? Εγώ δεν το είδα ακόμα. Τώρα θα ετοιμαστεί ο Μιχαλάκη μες στην προπέλη. Α, στον Γενάρτη, δα. Εν το θωρώ. Ο Μιχαλάκης Και τώρα είναι μεγάλος, τεράστιο. απανά. Έλα κοντά. Όχι ούλοι στην Αμερικά. Εντάξει, με φας. Έλα Μιχαλάκη. Πολλά μεγάλα. Όχι ο κάμου έτσι. Όχι ρε Μιχαλάκη ρε, να το χάσουμε Έλα μου έτσι. χάσεις τα μπάθηκια μου ρε Μιχαλάκη. Να τραβήσεις κι άλλο μάνα μου, μην το ρίξα να δοκιμάσεις. Πιάμε τον τώρα. Όχι ο κάμου. Μιχαλάκη έλα πιάσ' το καλά μη ρε κουμπάρε. Θα το χάσεις Μιχαλάκη. Μιχαλάκη έλα πιάσ' το καλά. Φύγε μου. Τράβα κοντά. Φέρε μου την μισή. Τι ρίξε τον κι άλλο. Έλα πίσω. Όπας. Έλα πίσω, φέρ μου την μισή. Το τάσπι. Πίσω Μιχαλάκη, δώσ' μου την μισή. Κάρφος σου. Έλα, Όχι έτσι. σιγά. Πανιά ψάρι. Έπιασε. Δεν το βάλει μένει, όσο γεμάτα. Εντάξει, κράτη τον τζαμέτζο, εντάξει. Έφερε το τάσπι, ράντουλα. Έλα Αντρούλα μου, φέρ' το δάσκη σε παρακαλώ. Περιμένουμε μασάρι. Έλα βάρ' το μέσα. Ένα λεπτό. Κάνουμε το πράγμα. Όχι, βάρ' το μέσα, ευκάλουμε τον ύστερα Άντρε. Εντάξει. Δεκάρις τούτος, 9-10 κιλά. Πολλαγείς στα. Έλα. Έκαμε σας και δουλέψετε όμως. Δρόσαμε. Δουλέψετε. Εντάξει, άντε, πάμε. Πάμε πίσω.